Στο Ηράκλειο Αττικής και στα όρια με τη Νέα Ιωνία πωλείται διαμέρισμα 55 τετραγωνικά μέτρα. Στον πρώτο όροφο διαθέτει 2 υπνοδωμάτια, ένα μπάνιο, ενιαίο καθιστικό κουζίνα. Είναι πλήρως ανακαινισμένο με καινούργια πατώματα, αλουμίνια, έχει ασανσέρ, πόρτα ασφαλείας, είναι από την πίσω πλευρά της πολυκατοικίας, πολύ φωτεινό όμως, βρίσκεται κοντά σε σούπερ μάρκετ και καταστήματα, η τιμή του είναι 125.000 ευρώ και για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να το δείτε και στην ιστοσελίδα μας www.bookisrealestate.gr ή μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στα τηλέφωνα του γραφείου 210 28 28 477, στο κινητό μας 697 44 53 012.